Επιστρέφουμε στα δικά μας και στον χώρο του πολιτισμού. Μια βραδιά μνήμης αφιερωμένη στη Μαλίνα Μερκούρη και την υπέροχη ερμηνεία της ηθοποιού Πέννη Ζούνη απόλαυσαν όσοι βρέθηκαν χθες στη Μεσίνη. Η ηθοποιός απήγγειλε, τραγούδισε και έλαβε το πιο δυνατό χειροκρότημα από τον κόσμο. 20 χρόνια μνήμης, 20 χρόνια παρουσίας. Μια βραδιά αφιερωμένη στη Μαλίνα Μερκούρη πραγματοποιήθηκε στο αμφιθέατρο του Πάρκου Μεσίνης με αφηγήτρια την ηθοποιό Πέννη Ζούνη. Υποδεχόμαστε την Πέννη Ζούνη απόψε, το γνωρίζετε, σε ένα αφιέρωμα στη Μαλίνα Μερκούρη, σε αυτή τη μεγάλη Ελληνίδα που αγάπησε όσο λίγη την πατρίδα της. Αναβιώνουμε λοιπόν τη Μαλίνα μας. Όλος ο νομός Μεσσηνίας, πιστεύω ότι σε αυτό το συμπόσιο, το πενταήμερο που διοργανώνουμε στο Δήμο μας, η καρδιά της Μεσσηνίας χτυπάει Μεσίνη, παιδιά. Και φαίνεται και από την προσέλευση του κόσμου και από τη συμμετοχή και από όλα. Καλούμε όλο τον κόσμο να παρευρεθεί σε αυτές τις εκδηλώσεις και έχουμε πολλά event, πολλές εκπλήξεις. Να περάσουμε υπέροχα όλοι. Της Μελίνας, της δημοκρατίας και του πολιτισμού. Όπως θα ήθελε και η ίδια η Μελίνα, όπως της αξίζει, όπως και αυτή θα τη δοκίμαζε. Σήμερα η Μεσίνη και οι νέοι της Μεσίνης θυμούνται και επιβεβαιώνουν ότι η φλόγα, το πάθος της Μελίνας για τον πολιτισμό, τη δημοκρατία, τον ελληνισμό, ότι αυτή η φλόγα πρέπει να μείνει σταθερή. Η εκδήλωση ήταν ενταγμένη στο τριήμερο συμπόσιο για τον πολιτισμό, τη δημοκρατία, το μύθο της αρχαίας Μεσίνης που διεξάγεται στην πόλη της Μεσίνης αλλά και τον αρχαιολογικό της χώρο. Άφησα να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσανε τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβάν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου. Λησμονημένα λόγια, δεν θέλω να τα ακούσω σώπα. Δίχως η δική